Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stable Guys Part 832. Ναι, τέλος πάντων. Κάντε like και subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε στο βίντεο. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έχω το μεγαλοδόνταν Epic, αυτόν εδώ. Το μεγαλοδόνταν τώρα το έτυχα, αυτόν τον έχω από μια άλλη φορά. Εγώ θα παίξουμε με το μεγαλοδόνταν και πάμε να ξεκινήσουμε. Και σας παρακαλώ κάντε subscribe να φτάσουμε τους 30 subscribers. Ακόμη 3 έμεινε και όσοι βλέπετε να πείτε παραπάνω δεν κάνετε subscribe. Έλα, θέλω να μας βάλει κάποιο καλό. Easy σχεδόν. Τέλος πάντων, πάμε. Το έχω, είναι εύκολο. Γιατί είμαστε εδώ στο πίσω. Τι, έχει special skin. Αν ναι, δεν ξέρω τι έχει 5 λεπτά να κάνω βίντεο, απλά ήθελα λίγο διάλειμμα. Τι έκανα. Είναι πολύ άγιος αυτός. Ευχαριστώ φίλε. Νόμιζα να τερματίζουμε. Μα πού είναι οι άλλοι, δεν είναι τελευταίος περίπου. Τέλος πάντων. Γεια σας special skin, τι κάνεις. Αυτό παρολίγο να το τύχω. Ήμουν πολύ κοντά και μου έτυχε αυτό το έπικο μεγαλοδόντας. Αυτό ήταν το πρώτο μου μάτσο μεγαλοδόντα. Λοιπόν, πάμε, δεύτερο round. Α, ναι, και έχω και 5 κορώνες, πήρα και μια κορώνα. Τέλος πάντων, πάμε. Ποδοσφαίρο θα μας βάλει. Πιστεύω. Όχι αυτό. Ειδικά άμα είναι με 8 άτομα. Με 16 βάση. Πώς γίνεται να χάσω από αυτό. Πήγαινε έτσι, κλασικά. Πάμε. Όχι. Πάμε. Είναι καλύτερος από την προηγούμενη φορά. Έξι. Μου έδειχνε 2 άτομα τερμάτισαν. Δεν είναι το special skin. Τέλος πάντων, χάσαμε. Δεν θα έχει κάτι στο shop. Τέλος πάντων. Πάμε. Γιατί άλλο δεν μ' άρεσε καθόλου. Εγώ θέλω να τύχω αυτό εδώ και αυτό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Πάμε. Θα μας τύχει τώρα αυτό. Κάτι ωραίο. Ναι! Πίστευα ότι θα μας βάλει αυτό, αλλά μας το βάλει. Πάμε. Πού πάμε. Προχώρα. Σπρώξετε το. Ρε δεν προχωράτε. Μην σπρώχνετε. Παραλίγο να χάσουμε. Είχαμε 11 κάτι. Μάλλον.
Πάμε. Το έχουμε. Σε παρακαλώ, κάτι καλό. Έλα. Όχι. Γιατί είναι το μόνο που δεν θέλω. Δεν θα το πετύχω αυτό, είναι πολύ δύσκολο. Ειδικά άμα είναι τα 8 άτομα. Εδώ προχωρούμε απλά, ούτε πηγάμε, ούτε τίποτα. Αρχίσαμε τα δύσκολα. Πάμε. Όπα, όπα. Ξεπέρασε το. Προχωράμε έτσι, είδα. Εδώ εύκολα. Όχι. Όχι. Πάμε. Όχι, ήθελα λίγο να περάσουμε με την πρώτη. Νομίζω το έχουμε. Ναι, περνάμε στον τελικό. Ευτυχώς πιστεύω ότι δεν θα το καταφέρω. Πάμε. Ελπίζω να μην μας βάλει περιβιόν. Επειδή δεν ξέρω τι θα γίνει. Θέλω αυτό με τα laser, μόνο με αυτό μπορώ να νικήσω στον τελικό. Θα μας βάλει διάστημα, απλά... Τι είναι αυτό τώρα, αυτό είναι για τελικό. Αυτό είναι χαζομάρα. Και παιδιά, αν καταφέρετε να πάρετε αυτό το βίντεο, θα 10 likes, θα κάνω ένα τεράστιο spin open. Μόνο με spin. Τεράστιο όμως. Απλά θα μου πάρει λίγες μέρες να το κάνω, γιατί θα πρέπει να το μαζέψω και να παίζετε πολύ. Μόνο να μην πάρει τα 10 likes. Πότε προλάβει να τερμάτισει ο άλλος? Μόλις μέσα σε 5 δευτερόλεπτα με κοροϊδεύεις? Δεν είναι κρυφιτσόρι είναι αυτό. Είναι άχυρο που κρατάς μέσα στο στόμα σου. Τέλος πάντων, πάμε ένα τελευταίο μάτς. Πάμε. Έλα. Σε παρακαλώ, κάτι καλό για το βίντεο. Ευχαριστώ παιχνίδι. Πολύ καλό. Τέλεια. Πηγαίνω έτσι. Έχω να κάνω αυτό το πώς. Τέλος πάντων. Στρίψε. Πήγε. Πιάνω μπάλα. Να σπάσει και αυτό. Πάμε. Ό,τι τις φορές είπα, τέλος πάντων σήμερα. Έλα, σε παρακαλώ. Τι! Έλα, please. Γιατί άλλος δεν τερμάτισε και κάτσε εκεί? Μας το χάρισε. Πάμε. Το έχουμε για την νίκη. Τώρα θα μας βάλει ποδόσφαιρο. Γι' αυτό είναι που δείχνεις πυραυλούς και πρέπει να κερδίσεις μια του άλλου. Πάμε. Αυτό το βίντεο φαίνεται μεγάλο αν πάμε τελικό. Τι είναι αυτό τώρα? Αυτό είναι μέτριο, δεν είναι ούτε εύκολο ούτε δύσκολο. Δεν είναι αυτός που έχει το special. Ο δράκος, ο κόκκινος. Για να τύχεις ένα legendary πρέπει να παίζεις τουλάχιστον ένα χρόνο. Ναι, είναι σπάνιο να ρωτήσεις. Πώς μας δεν πέτυχε, πώς...
Δεν γίνεται να είμαστε τέτοιοι στην κανένα. Easy. Ευχαριστώ, τερμάτισα πρώτος. Πιστεύω το έχουμε τα 10 likes σε αυτό το βίντεο. Όσοι βλέπετε το βίντεο, πατήστε τώρα like. Και αν δεν κάνατε subscribe ή εγγραφή, έχει λίγο πιο κάτω ένα κουμπάκι, εγγραφή ή subscribe. Πάμε. Είδα! Δεν προλαβαίνω. Είναι πιο περίεργο. Είμαστε στον τελικό και δεν το κατάλαβα. Αν είμαστε στο τελικό, αν το ξέρω θα έπαιζα πολύ πιο καλό. Αλλά τώρα για τον τερματικό πρώτο δεν το έχω πιστεύει. Τερμάτισε, δεν το πιστεύω. Μπράβο σου νικητή, κέρδισες την κορώνα του παιχνιδιού. Player, δεν φωτοτόεται. Έχουμε σαν τίποτα. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, να κάνουμε τα 10 like σε αυτό το βίντεο. Και subscribe, το κόκκινο το κουμπάκι. Και να γράφει πατήστε ένα κόκκινο κουμπάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!